Η νεκρή γωνία είναι μία περιοχή μη ορατή από τη θέση του οδηγού μέσω των καθρεπτών. Για να εγκατασταθείτε σωστά στη θέση του οδηγού, πρέπει να μπορείτε να κουμπάτε τους καρπούς των χεριών σας στο επάνω μέρος του τιμονιού και να μπορείτε να πατάτε ως το τέρμα το συμπλέκτη. Ο μηχανισμός ξεθαμπώματος του πίσω τζαμιού απομακρύνει τους υδρατμούς και λιώνει την πάχνη του τζαμιού. Ένα ογκώδες αντικείμενο δεν επιτρέπεται να εξέχει προς τα πίσω περισσότερο του 30% του μήκους του οχήματος χωρίς ειδική άδεια. Ναι. Μια ζώνη ασφαλείας που έχει συστραφεί, στρίψει, είναι επικίνδυνη. Ναι. Οι αποσκευές τοποθετούνται κατά προτίμηση στο port bagage. Για να ρυθμίσετε τους καθρέπτες σας, ρυθμίζετε πρώτα το κάθισμά σας και μετά ρυθμίζετε τους καθρέπτες. Αν δεν φοράτε ζώνη ασφαλείας, κάποια σύγκρουση μπορεί να προκαλέσει σοβαρούς ή θανάσιμους τραυματισμούς από τα 30 χιλιόμετρα την ώρα. Για να επιβιβαστείτε στο όχημά σας, βρίσκεστε με πρόσωπο προς την κυκλοφορία της κατευθύνσεώς σας. Εάν αλλάζετε λωρίδα για να ελέγξετε καλά προς τα πίσω, ελέγχετε με τους καθρέπτες και γυρνάτε το κεφάλι στην πλευρά που θα μπείτε. Τα λαστιχάκια των ιαλοκαθαριστήρων αντικαθίστανται κάθε φορά που έχουν φθαρεί και τουλάχιστον μια φορά το χρόνο κατά προτίμηση πριν το χειμώνα. Για την ασφάλεια του παιδιού σας μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ανάλογα με το ύψος, το βάρος και την ηλικία του τα εγκεκριμένου τύπου παιδικά καθίσματα για το αυτοκίνητο. Ο επιβάτης απαλλάσσεται από τη χρήση της ζώνης ασφαλείας. Όχι. Το όχημά σας έχει μήκος 4,5 μέτρα και θέλετε να μεταφέρετε στην οροφή του μια μακριά σωλήνα που να εξέχει προς τα πίσω περισσότερο από 1 μέτρο. Πρέπει να το επισημάνετε με ειδική αντανακλαστική πινακίδα και τη νύχτα με ένα κόκκινο φως. Ένα παιδί κάτω των 10 ετών πρέπει να κάθεται στα πίσω καθίσματα. Ναι. Ο δεξιός εξωτερικός καθρέφτης είναι απαραίτητος. Εάν έλκεται ένα υψηλό ρημουλκούμενο ή εάν ρημουλκείται ένα τροχόσπιτο. Κατά τη διάρκεια ενός ατυχήματος, κινδυνεύετε περισσότερο αν εκτιναχθείτε από το όχημα. Ναι. Η χρήση της ζώνης ασφαλείας είναι υποχρεωτική. Πάντοτε. Οδηγείτε με το επιβατηγό σας λίγο γρηγορότερα από την ταχύτητα βαδίσματος. Οι ζώνες ασφαλείας πρέπει να δεθούν ναι σε κάθε διαδρομή. Για ποιο πράγμα πρέπει να φροντίζετε πριν ξεκινήσετε με το επιβατηγό σας αυτοκίνητο? Να έχετε δεθεί εσείς και όλοι οι επιβάτες με τις υπάρχουσες ζώνες ασφαλείας. Ένα επιβατηγό είναι εφοδιασμένο με ζώνες ασφαλείας για όλες του τις θέσεις. Ποια πρόσωπα πρέπει να τις φορέσουν? Ο οδηγός και όλοι οι επιβάτες.